εμείς δεν έχουμε. Πίσω από το τιμόνι εμείς το τρέχουμε. Στους να μιλάνε τίποτα δεν ξέρουνε. Δεν χρειάζεται να δίνω το τι έχω πάντα. Πληρούμε δρόμο σκορτωμένο, έχω το backpack. Φορτωμένη μου ζωή πέρασα δύσκολα. Τι και να έγινε ποτέ με εγώ δεν μίλησα. Ίσως το γι' αυτό που γράφω έτσι. 6 το πρωί και στη λιώση ακόμα τρέχει. Κάποτε τα έλεγα μέσα σε τείχο. Το ηχογραφώ μέσα στο πουθενά του σκύλου. Στο πρώτο που έκανα αδερφή να κλάψει. Και στην κομμένα που έκανα αδερφό να κλάψει. Τώρα φωτιά στην πόλη δεν μετράνε οι πράξεις. Ας έρθει να με βρει να με πει τι θα πράξει. Ας έρθει να με βρει να του πω τι να ψάξει. Ας το αγάπη σήμερα το βλέπεις δεν βγάζει. Ας το αγάπη σήμερα το βλέπεις κουράζει. Κουράζει, yeah, yeah. Πάντα μπαίνουμε, ποτέ δεν φεύγουμε. Ποτέ πλάτη στον εχθρό δεν έχουμε. Πίσω από το τιμόνι εμείς το τρέχουμε. Ας τους να μιλάνε τίποτα δεν ξέρουνε. Πάντα μπαίνουμε, ποτέ δεν φεύγουμε. Ποτέ πλάτη στον εχθρό δεν έχουμε. Πίσω από το τιμόνι εμείς το τρέχουμε. Ας τους να μιλάνε τίποτα δεν ξέρουνε. FTMA, σουρεπτήσει, στέλνω κι άλλο φωτομί. Τι είναι αυτή. Καλώς ήρθατε για ένα experience στη Χαλκιδική. Τώρα βρισκόμαστε στο Mana Shoe, ένα από τα πιο μεγάλα beach bar στο δεύτερο πόδι της Χαλκιδικής. Όταν ερχόμαστε στο beach bar, μας ενημερώνουν για τη χρέωση στις ξαπλώστρες, για το parking που είναι free και μετά θα τα δείτε όλα εσείς. Μαλακία. Όχι, πέρα. Και θα δείτε και ότι έχει πάρα πολύ μεγάλο πάρκινγκ. Λοιπόν, αυτό το beach bar Δεν πρέπει να παρουσιάζει λίγο το μαγαζί μπαμπαμ με δύο λόγια. στο Mana Shoe θα βρείτε mini market, φούρνο, κάμπινγκ. Και το κάμπινγκ είναι από εκεί, όχι από εκεί. Ωραία. Συνδυάζεις, όπως λέμε, βουνό και θάλασσα. Δεν ξέρω τι θέλεις, παρακαλώ, παιδί μου. Έχει πάρα πολύ ωραία θάλασσα. Βλέπεις απέναντι το πρώτο πόδι. Το τρίτο, αγάπη μου. Το τρίτο πόδι. Πιστεύω ότι το βίντεο θα το κρατήσουμε για μας. Ναι, ναι. Και κάνει το καραγκιόζι. Και μας έτσι με ανεβάζει. Μην το με ανεβάζεις έτσι. Έτσι θα σε ακριβώς. σκοτώσω. Έρχεσαι. Πάντα μπαίνουμε, ποτέ δεν φεύγουμε. Ποτέ πλάτη στον εχθρό δεν έχουμε.